zahvalio sam se kolegi Marakesu na tome što Grčka podržava nastojanja Srbije da štiti svoje interese u okviru međunarodnog prava. Στην αρχή της συζήτησής μας, ευχαρίστησα τον κύριο Μεϊμαράκη επειδή η Ελλάδα υποστηρίζει τις προσπάθειες της Σερβίας για την διατήρηση για τον σεβασμό του διεθνούς δικαίου. I postavili smo da naše duboko ubeđenje je da zaštitu međunarodnog prava na Kosovu i Metohiji štiti u međunarodno pravo ma gde je bilo ugroženo. Και διαπιστώσαμε ότι το διεθνές δίκαιο πρέπει να προστατευτεί και στο Κωσυφοπαίδιο όπως και σε άλλες περιοχές του κόσμου. Konstatovali smo da su Grčka i Srbija zemlje sa jako intenzivnom vojnom saradnjom. Διαπιστώσαμε επίσης ότι η Σερβία και η Ελλάδα είναι δύο χώρες οι οποίες έχουν πάρα πολύ εντατική σχέση στον τομέα της άμυνας. I da stabilnost celog regiona u velikoj meri zavisi od naših odnosa. Και ότι η σταθερότητα σε ολόκληρη την περιοχή εξαρτάται από τις σχέσεις των δύο χωρών μας. U potpunom ubeđenju da i Srbija i Grčka doprinosimo stabilnosti regiona.